Ανάψτε φωτιές. Ετοιμάστε σούβλες. Μαζέψτε την παρέα σας. Ανάψαμε τα κάρβουνα από νωρίς το πρωί, μπρικέτες στην αρχή και κάποια ξυλοκάρβουνα για να βοηθήσουμε το άναμα, και τώρα είμαστε έτοιμοι να βάλουμε τη γουρνοπούλα μας. Μαζευτήκαμε σήμερα εδώ πέρα στο σπίτι του φίλου μας του Τάκη, παραλιακά, κοντά στη Στυλίδα. Ο Τάκης είναι φίλος από παλιά και ήταν δάσκαλος της κόρης μου, της Ηλιάνας, στη φυσική. Έχει το φροντιστήριο σύνολο στη Λαμία, το έχει ακόμα και διαπρέπει 20 έγραψε η Ηλιάνα. Έκανε καλή δουλειά. Κάνα την καλή δουλειά. Λοιπόν, και είπαμε να βάλουμε σήμερα, έτσι, για να γιορτάσουμε και την ξελευθεριά από την καραντίνα, να βάλουμε ένα γουρνοπουλάκι, να περάσουμε όμορφα. Και όχι μόνο γουρνόπουλο, έχουμε και άλλα ζεδάκια. Και έχουμε και μέλλον. Και έχουμε και μέλλον. Εγώ από τη μεριά μου καλωσορίζω δύο εκλεκτούς φίλους, έτσι, τους αδερφούς Μαλιώρα, κατασκευαστές μυθικοί και ψίστες θεοί. Και μιλάω από προσωπική εμπειρία. Έτσι. Εμείς είναι ευκαιρία, εμείς οι κοινοί θνητοί, να δοκιμάσουμε έναν καταπληκτικό μεζέ. Έτσι, έχουμε βάλει κάποια μπαχαρικά τα οποία δεν θα σας τα δείξουμε όπως είπα σήμερα. Θα κάνουμε άλλο βίντεο, αν μας αρέσει δηλαδή και το εγκρίνει εδώ η παρέα, θα σας τα δείξουμε άλλη φορά σε άλλο βίντεο. Λοιπόν, ευχόμαστε καλά ψησίματα με τις παρέες σας, να περνάτε όμορφα και με ασφάλεια, να προσέχετε. Καλά ψησίματα και από μένα λοιπόν, και πάντα με καλή παρέα. Καλά ψησίματα εννοείται, και μακάρι να μπορούσαμε να σας κεράσουμε και εσάς. Έτσι. Βάλαμε τη γουρνοπούλα μας πάνω, εδώ και 1/4 περίπου, κοντά στη φωτιά στην αρχή. Δοκιμάζουμε έναν άλλο τρόπο ψησίματος. Δεν ενδείκνυται αυτό για αρνιά, αλλά για γουρνόπουλα ίσως είναι ο καλύτερος τρόπος. Πρώτα κοντά, να πάρει χρώμα, και μετά θα την απομακρύνουμε για να ψηθεί εσωτερικά, σιγά σιγά. Δοκιμάσαμε να την καρικεύσουμε με κάποια καρικεύματα και ίσως κάνουμε άλλο βίντεο για να σας δείξουμε αυτό ακριβώς. Κάνουμε και εμείς τις δοκιμές μας. Σήμερα απλά θα μαζευτούμε μια παρέα φίλων για να περάσουμε όμορφα αυτή την Κυριακή. Γιατί Κυριακή είναι σήμερα που γυρίζουμε το βιντεάκι αυτό. Μία ώρα μετά, και με αυτή την όψη που βλέπετε στο γουρνόπουλο, έχουμε ανέβει πιο πάνω στην τελευταία σκάλα για να το πάμε πιο αργά, να ψηθεί σωστά εσωτερικά. Έχουμε πιάσει κρούστα απ' έξω, η πιτσούλα του έχει πάρει χρώμα καλό, και τώρα θα πάμε σιγά σιγά και θα σας δείξουμε παρακάτω ποια θα είναι τα επόμενα βήματα ώσπου να τελειώσει το ψήσιμο. Και τα λαχανικά μας για να πιούμε κάνα τσιπουράκι, είναι η ώρα. Βλέπετε τα λίπη συγκεντρώνονται και πέφτουν εδώ στους λιποσυλλέκτες. Η παρέα άρχισε να συγκεντρώνεται και το γουρουνάκι μας περιστρέφεται. Και κάνουμε δοκιμές πάντα σε καινούργια μοντέλα, έτσι. Να εξελίσσουμε τα συστήματα. Λοιπόν, άντε, γεια μας. Τα πρώτα τσίπουρα. Έτσι. Και από αυτό θέλω να σας πω. Μανιτά γυψτά. Μοναδικές ελιές από τη Φιώτιδα, από φίλο μας παραγωγό. Πράσινη ελιά με σκόρδο. Ό,τι πρέπει για τσιπουράκι. Και οι πατάτες του Ανδρέα. Και οι κυρίως μεζέδες. Λουκανικάκια, χοιρινά κουντουσούβλια, και η γουρνοπούλα μας περιστρέφεται. Την έχουμε κατεβάσει πιο χαμηλά, πιο δυνατή φωτιά τώρα.
Αυτό έχει καλή παρέα. Εκεί πέρα ανοίξαν συζήτηση για ποδόσφαιρο, τι άλλο. Βάλαμε στις εσωτερικές θέσεις, είναι ψημένο, έχουμε περίπου 90 βαθμούς και το βάλουμε πάνω σε δυνατή φωτιά, την οποία τώρα την ανοίγουμε για να κάνουμε τραγανή πετσούλα. Στο τελικό στάδιο ψησίματος, full φωτιά. Βλέπετε, με το να το βάλουμε από την αρχή σε δυνατή φωτιά δεν άνοιξε καθόλου η πέτσα, είναι άθικτη. Τώρα ψήνουμε σε πολύ δυνατή φωτιά για να γίνει τραγανή. Ανάψετε τα καρβόνα σε φούρνο σου μπλεσκάρες. Ανάψετε τα καρβόνα σε φούρνο σου μπλεσκάρες. Μαζέψτε την παρέα σας γυροπορές τάβλες. Μαζέψτε την παρέα σας γυροπορές τάβλες. Γεμίστε τα ποτήρια σας για να σας ευχηθούμε. Γεμίστε τα ποτήρια σας για να σας ευχηθούμε. Καλά ψησίματα παιδιά, ζωή μια μόνο ζούμε. Καλά ψησίματα παιδιά, ζωή μια μόνο ζούμε. Λοιπόν, έτοιμο εδώ το γουρνάκι μας, ξάπλωσε στο ξύλο και θα ακολουθήσει τεμαχισμός. Ακούστε τον ήχο. Σαν φρυγανιά έγινε. Έτσι, αυτό. Τα μυστικά σε άλλο βίντεο. Λοιπόν, στην υγεία μας. Στην υγεία σας παιδιά, πάντα τέτοια, η καλή παρέα. Γεια σου Βαγγέλη, Να είμαστε καλά. Καλά ψησίματα σε όλους. Καλά ψησίματα σε όλους, με υγεία. Αρτεσιανό. Με καλή παρέα πάντα. Πάντα. Και φροντοσαλάτα της μήνας. Χειροποίητη. Έτσι, γιατί μετά από ένα καλό ψητό θέλουμε φρούτα. Ανδρέα, θα τα αφήσεις χωρίς πέτσα. Σταμάτα. Τι σταμάτα? Εγώ βρήκα αυτό που ήθελα. Πω, πάει η πέτσα. Πω.